Φίλες και φίλοι, χαίρετε! Ένα πολύ ενδιαφέρον ερώτημα κάτω από ένα πρόσφατο βίντεο για το νέκινγκ μας δίνει την αφορμή να μιλήσουμε για το πώς εκφράζουμε τα παράπονα μας στους άλλους όταν κάνουν κάτι που μας ενοχλούν. Πώς εκφράζουμε τα παράπονα μας ή το παράπονο μας στους άλλους όταν κάνουν κάτι που μας ενοχλεί, σε κάποιον άλλον όταν κάνει κάτι που μας ενοχλεί. Μια φίλη λέει, πώς θα πω ευγενικά σε κάποιον ότι έχει κάνει κάτι και με ενοχλεί ή ότι το συγκεκριμένο πράγμα που έχει κάνει με έχει ενοχλήσει, αν δεν του πω πρώτα μια καλή κουβέντα και μετά να του πω με ευγένεια το παράπονο. Και αν το κάνω αυτό, τότε θεωρείται νέκινγκ? Γιατί είπαμε ότι η νέκινγκ είναι όταν κάποιος μας μιλάει με ευγένεια, όταν κάποιος μας λέει μια καλή κουβέντα, μετά βάζει ένα κόμμα, λέει αλλά και μας λέει κάτι αρνητικό. Ας ξεκαθαρίσουμε λίγο τα πράγματα. Καταρχάς, το νέκινγκ δεν έχει να κάνει με κάτι που κάνει ο άλλος και μας ενοχλεί. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν προσβλημέντα δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο παράπονο από μας. Δεν μας έχουν βρει μέσα στα σπαρμένα τους που λένε στην κυπριακή διάλεκτο. Στην κυπριακή διάλεκτο λένε ήβρες το μέσα στα σπαρμένα σου, δηλαδή έσπηρες το χωράφι σου και βρήκες τον άλλον ότι πήγε να πατήσει πάνω στο χωράφι σου το οποίο ήταν φρεσκοσπαρμένο, άρα να σου καταστρέψει τη σπορά. Οι άνθρωποι που κάνουν νέκινγκ, στα καλά καθούμενα και δίχως προηγούμενα, ασχολούνται με τις ζωές των άλλων ανθρώπων και θεωρούν ότι είναι οι δήμονες, ότι είναι φωτεινοί παντογνώστες, όπως πολύ ευφυώς έγραψε μια φίλη σε ένα σχόλιο, και προσπαθούν να ενημερώσουν τους άλλους ανθρώπους για το πώς να ζήσουν τη ζωή τους, κάνουν τους έξυπνους δηλαδή. Όταν ο άλλος σου λέει πολύ ωραίο το πρόσωπό σου, αλλά αν έχανες και 20 κιλά θα ήσουν ακόμη πιο όμορφη, δεν του έχεις κάνει κάτι κακό και ψάχνει να βρει έναν ευγενικό τρόπο για να σου το πει. Ψάχνει να βρει έναν και καλυμμένο τρόπο για να σου την πει. Έχει μεγάλη διαφορά το να πω στον άλλον το συγκεκριμένο μου παράπονο ή το συγκεκριμένο μου αίτημα από αυτόν και τεράστια διαφορά το να πάω να του την πω και να πάω να ξεχύσω τοξικότητα επάνω του. Άρα, όταν κάποιος κάνει κάτι συγκεκριμένο και μας ενοχλεί, δεν χρειάζεται ούτε να χρυσώσουμε το χάπι, ούτε να ξεκινήσουμε με εισαγωγές του τύπου «Ξέρεις πόσο πολύ σ' αγαπάω, αλλά πρέπει να σου πω αυτό». Πάμε κατευθείαν στο ψητό και λέμε «Αυτό που έκανες με ενοχλεί». «Με ενόχλησε αυτή η κουβέντα που μου είπες». «Με ενόχλησε το γεγονός ότι μου έκανες ένα προσβλημέντο». Αυτό που μου είπες και καλά, με καλή διάθεση, αυτό που ήρθες και μου είπες ότι με καλή καρδιά στο λέω και επικοδομητική κριτική σου κάνω, με ενόχλησε, δεν ήταν επικοδομητική κριτική, νιώθω ότι έβγαλες τοξικότητα επάνω μου και δεν μου αρέσει αυτό και σε παρακαλώ πολύ να σταματήσεις να το κάνεις. Και αν δεν σταματήσεις να το κάνεις, θα σταματήσω εγώ να έχω σχέση μαζί σου. Η ευγένεια δεν σημαίνει να γινόμαστε φοβισμένοι στο να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα. Είναι αυτονόητο να σέβεται ο ένας άνθρωπος τον άλλον άνθρωπο. Είναι αυτονόητο να μην ανακατεύεται ο ένας άνθρωπος στην προσωπική ζωή του άλλου ανθρώπου. Και είναι αυτονόητο ότι δεν μας αφορά τι κάνει ο άλλος με το σκυλί του, με το πουλί του, με το ιντουαλέτα του, με το σπίτι του, με το αυτοκίνητό του, με δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα να είσαι αυτόκλητος συμβουλάτορας, δηλαδή εκεί που κάθεσαι στα καλά καθούμενα και δίχως προηγούμενα σου μπαίνει η ιδέα ότι εσύ ξέρεις καλύτερα από τον άλλον πώς να ζήσει ο άλλος τη ζωή του και πας να του δώσεις οδηγίες και συμβουλές και καλόπιστες κριτικές και τέτοιες μπλε, πορτοκαλί, πράσινη, λιλά και δεν ξέρω εγώ τι άλλα χρώματα. Και είναι εντελώς διαφορετικό ο άλλος να σου πατήσει τον κάλο και εσύ να του πεις «Οψ, πού πας», μόλις μου πάτησες τον κάλο. Δικαιούμαστε να αντιδρούμε
όταν δεχόμαστε κακοποίηση. Είναι καθόλου νόμιμο και καθόλου ανθρώπινο και καθόλου απαραίτητο να λέμε stop στην οποιασδήποτε μορφής κακοποίησης. Σταμάτα, αυτό που κάνεις με ενοχλεί. Δεν χρειάζεται ούτε πρόλογος του στυλ τι καλή κοπέλα που είσαι και τι καλό κοπέλι που είσαι και πόσο πολύ σε αγαπώ και σε λατρεύω και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Όταν κάποιος μας κακοποιεί, πρέπει να του λέμε stop, σταμάτα. Και δεν χρειάζεται καμία απολύτως ευγένεια. Η διαφορά της οριοθέτησης, stop, δηλαδή σταμάτα, σου βάζω όριο, απαιτώ να σταματήσεις επειδή με κακοποιείς. Η διαφορά της οριοθέτησης από την ψυχική κακοποίηση, την αδιόρατη που συνιστά τον έγκυγκ, ψυχικά αδιόρατη κακοποίηση, είναι ότι στην οριοθέτηση λες σε κάποιον να σταματήσει να σου φέρεται άσχημα. Λες σε κάποιον να σταματήσει να παραβιάζει τα όρια σου. Λες σε κάποιον ότι απαιτείς να σε σέβεται ως άνθρωπος που είσαι. Ενώ στο nagging πας απρόσκλητος, χωρίς να ερωτηθείς, χωρίς να σου πέφτει λόγος, χωρίς να είναι δική σου δουλειά, χωρίς να σε αφορά, να κάνεις το ξερόλα στη ζωή του άλλου ανθρώπου ή να δώσεις τον άλλο άνθρωπο αρνητικότητα επειδή είσαι ένας νάρκισσος που δεν ανέχεσαι τους εσωτερικούς σου δαίμονες, δεν ανέχεσαι τη μιζέρια που κουβαλείς μέσα σου και έτσι απλόχερα εντός εισαγωγικών πας και τη ξερνάς πάνω στους άλλους. Άρα σε καμία περίπτωση το νέκινγκ δεν είναι ευγένεια και σε καμία περίπτωση το νέκινγκ δεν σημαίνει λέω με ευγενικό τρόπο στον άλλον κάτι που έκανε και με ενόχλησε. Το νέκινγκ είναι ύψιστης μορφής αγένεια που κάποιος άνθρωπος ασυνείδητος, χωρίς ενσυναίσθηση, χωρίς συμπόνια προς τους άλλους ανθρώπους, ανοίγει το στόμα του και βγάζει αρνητικότητες που δεν ανήκουν στους άλλους ανθρώπους, πάνω στους άλλους ανθρώπους, γιατί ακριβώς δεν αντέχει το δικό του εαυτό. Ως ένας γνήσιος νάρκισσος, ο άνθρωπος που κάνει νέκινγκ βγάζει την αρνητικότητα του πάνω στους άλλους και έτσι ξεσπά. Κάνει δηλαδή μια εκδραμάτιση, βγάζει τα νεύρα του πάνω στους άλλους, βγάζει το θυμό του πάνω στους άλλους, βγάζει την οργή του, την εσωτερική πάνω στους άλλους, που δεν έχει καμία σχέση με τους άλλους. Δηλαδή ξυπνάει στα καλά καθούμενα το πρωί ο νάρκισσος, δεν νιώθει καλά και επειδή δεν νιώθει καλά θα βρει κάποιον μπροστά του ή όποιον βρει μπροστά του, ο οποίος φαίνεται να είναι ένας καλοπροαίρετος άνθρωπος, ο οποίος δεν θα αντιδράσει άμεσα, θα αρχίσει να βγάζει τοξικότητα για να βγάλει τα νεύρα του. Και δεν έχει σημασία ποιον θα βρει μπροστά του. Σημασία έχει αν αυτός που θα βρει μπροστά του είναι κάποιος που θα τον αντέξει ή όχι. Όταν λοιπόν βάζουμε stop, γινόμαστε μηδενικά ανεκτικοί σε αυτού του είδους την ψυχική κακοποίηση που συνιστά τον έγκυγκ. Εδώ θέλω να σας θυμίσω μια κυπριακή παροιμία που λέει «Αντροπή που τον έναν, αντροπή που τον άλλον, κοπελούι με τον άντρα μας ένε καμάνο». Η οποία σημαίνει ντράπου τον ένα, ντράπου τον άλλο, δεν κάναμε παιδί με τον άντρα μας. Αυτό έχει να κάνει με το φόβο που έχουμε ότι θα γίνουμε δυσάρεστοι αν βάλουμε όρια στους άλλους ανθρώπους. Οπωσδήποτε η παροιμία έχει τρομερή υπερβολή και ακριβώς η υπερβολή είναι για να τονίσει ότι πρέπει να βάζουμε προτεραιότητες στη ζωή μας. Το να γίνουμε δυσάρεστοι, το να μην γίνουμε δυσάρεστοι, δηλαδή να μην στενοχωρήσουμε τους άλλους, είναι κάτι το οποίο εφαρμόζει σε περιπτώσεις στις οποίες οι άλλοι δεν μας στενοχωρούν, δεν κάνουν κάτι για να μας ενοχλήσουν και δεν μας προκαλούν εμάς οποιαδήποτε ζημιά. Εάν ο άλλος κάνει κάτι το οποίο μας βλάπτει καθιονδήποτε τρόπο, είτε σωματικά, είτε ψυχικά, είτε συναισθηματικά, τότε δεν πρέπει να σκεφτόμαστε σε καμία περίπτωση πώς θα γίνουμε δυσάρεστοι αν του βάλουμε όρια και να πρέπει να σκεφτόμαστε πώς να το πούμε με έναν όσο το δυνατό πιο ευγενικό τρόπο,
ούτως ώστε να ξεκινήσω μια εισαγωγή του τύπου «Σ' αγαπώ πολύ, σε χτιμώ, έχεις αυτά τα καλά χαρακτηριστικά, αλλά θέλω να σου πω, μη μου πατάς τον κάλλον». Όχι, θα πάμε κατευθείαν στο stop, μη μου πατάς τον κάλλον. Ευγένεια είναι να σέβεσαι τους άλλους ανθρώπους. Ευγένεια είναι συνειδητά να μην κακοποιείς τους άλλους ανθρώπους. Ευγένεια είναι να μην ανακατεύεσαι με δουλειές που δεν σε αφορούν των άλλων ανθρώπων. Και σίγουρα δεν είναι καθόλου ευγενικό οποιοδήποτε να παρεμβαίνει στη ζωή μας, να μας λέει αρνητικά σχόλια ή να μας κακοποιεί καθιονδήποτε τρόπο. Η ευγένεια δεν θα βρεθεί στο να πούμε ευχαριστώ που μας κακοποιήσατε, αλλά ξέρετε την επόμενη φορά μήπως να το ξανασκεφτείτε να μην μας κακοποιήσετε ή να μην μας κακοποιήσετε τόσο πολύ. Όχι. Όχι. Δεν είναι αγένεια να βάζεις τον άλλο στη θέση του. Δεν είναι αγένεια να βάζεις όρια. Αντιθέτως είναι ευγενικό. Με ποια έννοια? Με την έννοια του ότι όταν βάζουμε όρια και όταν σταματάμε την κακοποίηση που δεχόμαστε από άλλους ανθρώπους, τότε τους δίνουμε και μια ευκαιρία να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι. Και τι πιο ευγενικό από το να δίνουμε ευκαιρία στους ανθρώπους να γίνονται καλύτεροι άνθρωποι? Υπάρχει κάτι πιο ευγενικό? Υπάρχει? Άρα ας μην μπερδεύουμε τα διδάγματα καλών τρόπων, τα διδάγματα του κατηχητικού ή τα διδάγματα του savoir vivre με την αξιότιμη συμπεριφορά, τη συμπεριφορά δηλαδή που αξίζει τιμής και τη συμπεριφορά που έχει να κάνει με το σεβασμό των άλλων ανθρώπων. Οφείλουμε να σεβόμαστε τους άλλους ανθρώπους και οφείλουμε να προστατεύουμε τον εαυτό μας από τυχόν ασέβεια των άλλων ανθρώπων προς εμάς. Τόσο απλά. Τόσο απλά και τόσο κατανοητά. Εντάξει. Ο καθένας να αναλάβει να βελτιώσει τον εαυτό του. Και αν δεχόμαστε κακοποίηση, με το να βάλουμε όρια και με το να πούμε stop, δίνουμε μια ευκαιρία στον άλλον, εάν θέλει, να βελτιώσει τον εαυτό του. Εάν δεν θέλει να βελτιώσει τον εαυτό του, είτε του πούμε stop είτε όχι, θα συνεχίσει να είναι ένας αγενέστατος άνθρωπος, αλλά βάζοντας του stop θα σταματήσει να είναι αγενής προς εμάς. Και ευχής έργων είναι όλοι να βάζουν stop, να βάζουν όρια στις κακοποιητικές συμπεριφορές, ώστε οι κακοποιητικοί τύποι να μην βρίσκουν που να τις κάνουν. Το φανταστήκατε αυτό? Το εύχομαι.